Αγαπημένες φίλες και φίλοι, σας καλωσορίζουμε στο κανάλι μας. Σήμερα θα κάνουμε μία εξ ολοκλήρου κυπριακή συνταγή. Είναι το λατρευτό του γιού μου του Γιάννη. Είναι πούλες. Είναι βολβός, είναι κολοκάσι, αλλά είναι το μικρό κολοκασάκι, είναι η πούλα. Έχει και πιο μικρές. Έχει και πιο μικρούλες και αυτόν το κάνουμε τηγανιτό. Και στο τέλος το σβήνουμε ή με κρασί ή με λεμόνι και κόλιανδρο. Τούτες θα κοπούν σαν πατάτες τηγανιτές. Σε φετούλες και προτιμώτες έτσι. Αλλά υπάρχουν και οι πιο στενόμακρες, οι λεπτούλες. Τσίνες θα τις καθαρίσετε και θα τους κάνετε ένα-δυο χαρακές κατά μήκος για να ψηθούν στο τηγάνι μας. Τα υλικά μας είναι πολύ απλά. Είναι 1 κιλό μπούλες, αλατάκι, 2 κουταλιές κόλιανδρο, είναι κόλιανδρος, είναι σπόρος, είναι μπαχαρικό. Εδώ είναι αλεσμένος. Βάλουμε και στις ελιές τις τσακιστές που κάνουμε στην Κύπρο. Επίσης είναι ο χυμός από 2 λεμόνια, είναι 60 ml, ένα φλιτζανάκι του καφέ. Και το ελαιόλαδο, 1 λίτρο ελαιόλαδο που θα τη τηγανίσω μέσα. Φίλες και φίλοι μου, συνεχίζουμε, θα ζεστάνουμε το λάδι μας και θα καθαρίσω τις πούλες. Τούτα είναι πολύ ωραία μαχαιράκια. Κόβουν όμορφα, κόβουν απλώς στη φλούδα. Και θα πιάσουμε και από τη σάρκα. Τούτα πρέπει να αφαιρεθούν. Μάλιστα. Πρέπει να είναι καθαρό η σάρκα. Τούτα να τα καθαρίσουμε, θα τα βάλουμε μέσα. Και όπως και το κολοκάσι, δεν το πλένεις? Όχι, δεν θα το πλύνουμε, θα το σκουπίσουμε με χαρτί κουζίνας. Διότι όταν πληθεί κατεβάζει έναν υγρό γλίτσα, πώς τη λένε. Γλινιάζει όπως λέμε και έτσι δεν το πλένουμε. Απλώς το σκουπίζουμε. Φερά στην κεφαλή. Ναι. Και το σκουπίζουμε με χαρτί κουζίνας όπως είπαμε. Δεν βάζουμε νερό. Κολοκάσι δεν χρειάζεται νερό. Ωραία. Και θα συνεχίσουμε στα άλλα. Μέχρι θα να τα καθαρίσεις πρώτα όλα και μετά θα τα κόψεις σε φετές? Ναι, τα καθαρίσω, τα βάλω καθαρά να με. Εντάξει. Παρόλο που πολλά για μας, αλλά δυστυχώς με τον κορονοϊό δεν μπορούμε να τηλεφωνήσουμε να έρθει κανένας να πιάσει. Τις έχουμε καθαρίσει, Μιχάλη μου, και θα τις κόψω σε φετούλες. Το λάδι μας είναι έτοιμο. Ωραίες πουλές, ασπρές πουλές. Κάποιες μέρες πιάνονται και αφήνονται να μαράνουν λίγο. Ναι. Έτσι κάνουμε με το κολοκάσι. Ναι, για να ψηθεί. Πάνε στο τηγάνι. Ναι. Έβρασε το λάδι? Ναι. Έβρασε. Ωραία. Αρκετό το λάδι, μάτσο να σχωρήσει. Ένα λίτρο λάδι που βάλαμε. Θα τις αφήσω, Μιχάλη μου, να ροδοκοκκινήσω και όταν ροδοκοκκινήσω θα χαμηλώσω τη φωτιά. Τώρα έχω το στο δυνατό. Θα τις γυρίσουμε όταν πάρω χρώμα. Ναι. Τις μετακινούμε λίγο. Χωρίς έκανα μια κρούστα. Βλέπεις. Ναι. Θα αφήσουμε να κοκκινήσουν ακόμα λίγο και θα το χαμηλώσουμε. Σαν τις πατατούλες, Μιχάλη. Θα χαμηλώσουμε τη θερμοκρασία. Να ψηθούν σιγά σιγά. Θα χαμηλώσεις τώρα τη φωτιά. Ναι, για να ψηθούν. Έχουν πάρει χρώμα. Έχουν πάρει το χρώμα τους. Λίγο χρώμα. Μα έτσι είναι που λες, έτσι μπορεί να... το βλέπεις. Ναι. Δεν θα κοκκινήσουν όπως τις πατάτες. Όχι, μάνα. Το ίδιο πήραμε το χρώμα. Θα το χαμηλώσω, έχω το στο 6, είναι ηλεκτρική δουλή. Να το βάλω στο 4. Και θα τις αφήσω ακόμα λίγο. Πήραν το χρώμα τους οι πουλές μας. Και τώρα να αφαιρέσω το λάδι του μέσα και θα του ρίξω το αλάτι, το λεμόνι και τον κόλιανδρο. Έχουμε αφαιρέσει το λάδι όπως βλέπετε. Ναι. Θα τις αλατίσουμε. Προσθέτεις αλάτι τώρα. Ναι, αλάτι. Όσο μας αρέσει το αλάτι. Το λεμόνι. Το λεμόνι. Και τον κολιάνδρο. Και τον κολιάνδρο μας. Αρέσει και μου να βάλουμε όσο θέλουμε βάλουμε. Και τις κλείνεις. Να τις κλείσουμε, ναι. Και αντινάσουμε τις. Και κλείουμε την κατσαρόλα μας. Αντινάσουμε τις έτσι. Έτσι. Έχει φωτιά τώρα στο χαμηλό, δεν τα σβήσαμε ακόμα. Πιάνουμε έτσι με το πόμα
Ναι. Τώρα εμένα έγκυο και βάλω τα χέρια μου εδώ και αντινάσουμε τις έτσι. Έτσι. Όπως κάνουμε τις πατάτες τις αντιναχτές. Θα τα αφήσουμε να πάρει τη μυρωδιά του λεμονιού, του κόλιαντρου και το αλάτι μας. Θα τις δοκιμάσουμε. Να θέλουν ακόμα λίγο αλατάκι, επειδή ο Μιχάλης του αρέσει το αλατάκι, θα προσθέσει. Προσθέτει και μέσα στο πιάτο του ο καθένας. Ναι. Έτσι, και 3 φορές αντινάσουμε τις. Έτσι. Θα δεις. Ωραία, κλείστε τους. Να μείνουν έτσι μαλακές. Μαλακές όλες. Να το σβήσουμε, διότι μας είναι ηλεκτρικό και να συνεχίζει να ζεσταίνει. Και καλή μας όρεξη. Ωραία. Απλές ώρες. Έναν κυπριακό φαγητό. Ναι, φίλοι μας, θα πάρω μία στο χέρι. Θα τη συνδυάσω με την ωραία σπανακόπιτα που έφτιαξε χτες η Λίζα. Και από χτες τρώμε σπανακόπιτες. Τώρα θα φάμε μαζί με την πουλά την τηγανιτή. Κολιάνδρος. Πιθανή. Ωραίες. Το λεμονάκι της μέσα. Κολιάνδρος της. Έτοιμες οι τηγανιτές πουλές μας. Φτιάξτε και εσείς φίλοι μας τις τηγανιτές πουλές, όσοι βρίσκετε τουλάχιστον. Σήμερα ο φίλος ο Σάββας, Κύπριος μετανάστης στην Αυστραλία, μας είπε ότι καλλιεργά κολοκάσι στην Αυστραλία και φτιάχνει και ωραίες πουλες τηγανιτές. Φτιάξτε λοιπόν φίλοι μας, όσοι έχετε κολοκάσι και πουλες, τις τηγανιτές πουλες που σας δείξαμε. Είναι εξαιρετικότατες. Γράψτε μας τα σχόλιά σας και να είστε καλά.